Εδώ σκοτωθήκαμε μόνοι μας. Τρακάραμε εδώ πέρα, πήγαμε φύγαμε τη στροφή. Έπεσα από πίσω του. Το γαμίσαμε το ένα το GS εδώ. Μπήκαν τα συρραπτικά. Το προβολάκι του φύγει ο κόλλος. Τι βάζει το προβολάκι? Για να μην άνοιξει. Το προβολάκι του κόλλος. Αυτό έφυγε πίσω του. Πού πήγε αυτό? Α, ήταν το κοινό. Εδώ του φύγει ο πάτος. Εδώ σου έσπασαν αυτά. Εγώ τώρα θα παίρνω την βαλίτσα στον Και κόμμα. το αλουνού έφυγε η βαλίτσα, πήγε στον δρόμο. Δεν λες καλά που σκάσα πάνω στη βαλίτσα και δεν σκάσα από πίσω του. Γινόμαστε μπουρδέλο. Βαλίτσα, να δούμε τώρα τι θα γίνει με τη βαλίτσα. Ω μαλάκα, γραντουνίξ, θα πάλαξω κάγκελα τώρα μαλάκα. Κάγκελα πάλι, θα πάλαξες. Εδώ άλλαξαμε το μισομηχανάκι, με έσκασε μέσα στον δρόμο. Πήγα να πέσω, έπεσα μες στον δρόμο βασικά. Το αμάξι πέρασε στα δίπλα μου, αυτό που ερχότανε. Ακούστε τι έγινε. Πήγα μπροστά. Μιλάμε στην επικοινωνία που για μας δεν υπάρχει επικοινωνία γιατί δεν ακούμε ένας τον άλλον. Σταματάω εγώ πάνω στην γραμμή και του λέω έρχεται αυτοκίνητο. Ο Κωνσταντίνος κοιτάει στα δεξιά το αυτοκίνητο και δεν είδαμε που σταμάτησα, νόμιζα ότι είχα φύγει και κοπάει από πίσω μου. Συμβαίνουν αυτά. Συμβαίνουν αυτά. Θα δούμε πώς θα μας κοστίσει. Δεύτερη φορά που πέφτω σήμερα. Όλα αυτά που συμβαίνουν. Εγώ έπεσα! Εσύ δεν έπεσες. Εγώ έπεσα. Όχι εσύ. Δεύτερη φορά που πέφτουμε σήμερα. Τη βαλίτσα τη βάλω στον κόλο μου τώρα και αντιμεταφέρω με την κολοτρυπίδα μου. Τώρα κάτσε να δούμε τι θα γίνει. Αφού δεν έφτασε και μια μανέτα και μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα δούμε. Τα άλλα αργότερα.